Στη Θεσσαλονίκη θα τρέξω εγώ από τον πύργο τον Ελευκό ως τα κάστρα για να ξεναγηθώ. Θεσσαλονίκη μου σε αγαπώ. Με την ευκαιρία θα εξελιχθώ. Με μια μικρόμπη θα ασχοληθώ. Με τρίτη δημάτων προγραμματίζω. Τη γνώση απλόχερα σας τη χαρίζω. Γεια σας! Σήμερα είμαι εδώ για να προχωρήσουμε σε ακόμη ένα βίντεο tutorial. Κάνουμε χρήση λοιπόν της μεταβλητής step, την αυξάνουμε κατά 1 κάθε φορά που γίνεται shake η πλακέτα μας και πατώντας το κουμπί α και β έχουμε βάλει λειτουργίες με φατσάκια και το α και β ταυτόχρονα μας μηδενίζει το μετρητή βημάτων. Πήραμε λοιπόν την Microbit, πήραμε την μπαταριοθήκη με φορτισμένες τις μπαταρίες μας, μία χαρτοτενία και φύγαμε για τα κάστρα. Εκεί θα δοκιμάσουμε το μετρητή βημάτων. Μέχρι ο μικρός Γιωργάκης να κάνει τις δοκιμές με το μετρητή βημάτων, ας κάνουμε μια εξενάγηση για το επταπύργιο και τα κάστρα. Το φρούριο του Επταπυργίου, γνωστό και ως Γεντίκουλε, βρίσκεται στο βορειοανατολικό άκρο των τυχών της Θεσσαλονίκης και αποτελείται από το βυζαντινό φρούριο και τα νεότερα κτίσματα των φυλακών. Χτίστηκε τον 4ο αιώνα και ανακατασκευάστηκε τον 14ο αιώνα. Οι Τούρκοι το κατέλαβαν το 1430 και πρόσθεσαν τον πύργο της κεντρικής εισόδου. Από το 1890 λειτουργήσε ως φυλακή, με νέα κτίρια να προστίθενται για την υποστήριξή της. Σήμερα είναι ανοιχτό στο κοινό και φιλοξενεί εκθέσεις και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Για αυτό που συμβαίνει είναι απίστευτο. Περνάω. Ξέρετε, χαίρομαι πάρα πολύ που μπορέσαμε και κάναμε κάτι έτσι τεχνολογικό σε ένα απίστευτα όμορφο μνημείο για την πόλη της Θεσσαλονίκης και νομίζω ότι έτσι έχει μεγαλύτερη αξία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στη Θεσσαλονίκη θα τρέξω εγώ από τον πύργο τον Ελευκό ως τα κάστρα για να ξεναγηθώ. Θεσσαλονίκη μου σε αγαπώ.